Για να κάνουμε τώρα και λίγο από την πάνω φωνή. Κάνε λίγο αφωνία. Και κάνω εδώ. Θα προσπάθησα να κάνεις ό,τι κάνω εγώ. Δεν το κάνω έτσι. Τώρα, πώς το πω, να γνωρίσεις τον ήχο των νησιώτικων, των μερικών νησιώτικων τραγουδίων που είναι στα κύματα της θάλασσας. Αυτό είναι. Όχι, αυτό είναι φωνή. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι και θα κάνω εγώ και ένα ψηλό, να μην το κάνεις εσύ. Στοπ, όχι. Και μπορούμε να κάνουμε, εάν το, όχι, είναι το πάνω και αυτό. Αν ακούσαμε το λίγο σημαίνει ότι οι χορδές έχουν ανοίξει. Έχουν ανοίξει. Δεν είχε αέρα. Γιατί, όχι, δεν είχε αέρα. Δεν είχε. Υποπίεση αέρα. Όχι. Στοπ, όχι. Να κάνουμε λίγο.